Νίκος Αμάραντος, τα παιδιά, παρακαλώ, χειροκρότημα. Καλώς ήρθατε. Καλώς ορίσατε. Τι κάνετε? Τώρα, ότι φοράτε τόσες κυρίες σήμερα κόκκινα, είναι τυχαίο? Διότι, βρε παιδί μου, όταν είναι το Αγίου Βαλεντίνου, κάτι μας πιάνει. Θέλουμε το κάτι της μας το κόκκινο να το βάλουμε. Εγώ σήμερα έβαλα κόκκινη γόβα. Την έβαλα. Βλέπω, κοιτάξτε τώρα πόσα κορίτσια έτυχε να φοράνε κόκκινες μπλούζες, κόκκινα σκουφάκια, κόκκινα φουλάρια. Έτσι είναι η μέρα. Χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν. Χθες στην εκπομπή μας παρουσιάσαμε τον Γιάννη τον Παπαδημητρίου, ο οποίος είναι 22 ετών και είναι ο πιο ψηλός Έλληνας. Έχει ύψος 2 μέτρα και 22 εκατοστά. Αναγκάστηκε να υποβληθεί σε μια πάρα πολύ σοβαρή επέμβαση που του κατέστρεψε τη ζωή, γιατί έπρεπε να σταματήσει να ψηλώνει. Λόγω κάποιας ειδικής νόσου, ο Γιάννης, όπως είχαν προβλέψει οι γιατροί, θα έφτανε σε ύψος 2 μέτρα και 55 εκατοστά όπως προβλέπετο, και δεν ήταν καθόλου βέβαιο ότι τα κόκαλά του, η σπονδυλική του στήλη, ο σκελετός του θα μπορούσε να κρατήσει αυτό το βάρος. Υπευλήθη λοιπόν σε επέμβαση, έχει πολύ σοβαρά προβλήματα και χθες ήρθε στην εκπομπή. Μετά την εκπομπή επικοινώνησε μαζί μας η Αγγελική. Η Αγγελική λοιπόν από τη Θεσσαλονίκη είναι 35 ετών και είναι μία από τις ψηλότερες Ελληνίδες. Έχει ύψος 2 μέτρα και 2 εκατοστά. Δεν μπορεί να βρει δουλειά, δεν μπορεί να βρει σύντροφο και δυστυχώς το ύψος της δυσκολεύει πολύ τη ζωή. Για να την κοιτάξεις στα μάτια πρέπει να σηκώσεις πολύ ψηλά το κεφάλι σου. Η Αγγελική Ζήση έχει ύψος 2,02 και παρόλο που λέγεται πως οι ψηλές γυναίκες κατακτούν τους άντρες με μια ματιά, εκείνη δυσκολεύεται. Δεν μπορώ να βρω κάποιο σύντροφο στα μέτρα μου φυσικά λόγω ύψους, γιατί φοβούνται να με πλησιάσουν και είναι λίγο δύσκολο. Η 34χρονη, εκτός από σύντροφο λόγω ύψους, δεν μπορεί να βρει ούτε δουλειά. Λόγω ύψους δεν μπορούμε να σε δεχτούμε, γιατί και τα ρούχα έχουμε πρόβλημα, δεν μπορούμε να σε βρούμε. Και οι πελάτες δεν θέλουν τόσο ψηλά άτομα. Διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι κοντά σας. Για να την κοιτάξεις στα μάτια πρέπει να σηκώσεις πολύ ψηλά το κεφάλι σου. Η Αγγελική Ζήση έχει ύψος 2,02 και παρόλο που λέγεται πως οι ψηλές γυναίκες κατακτούν τους άντρες με μια ματιά, εκείνη δυσκολεύεται. Δεν μπορώ να βρω κάποιο σύντροφο στα μέτρα μου φυσικά λόγω ύψους, γιατί φοβούνται να με πλησιάσουν και είναι λίγο δύσκολο. Η 34χρονη, εκτός από σύντροφο λόγω ύψους, δεν μπορεί να βρει ούτε δουλειά. Λόγω ύψους δεν μπορούμε να σε δεχτούμε, γιατί και τα ρούχα έχουμε πρόβλημα, δεν μπορούμε να σε βρούμε. Και οι πελάτες δεν θέλουν τόσο ψηλά άτομα.
Λοιπόν, μην ξεχάσω να σας πω ότι σήμερα, την ημέρα βεβαίως της γιορτής των ερωτευμένων, κάνει πρεμιέρα και η ταινία της Λάκτα, το Love in the End. Έχετε παρακολουθήσει αυτές τις μικρές ταινιούλες μικρού μήκους προς το παρόν που προαναγγέλουν την μεγάλη σημερινή πρεμιέρα. Σήμερα λοιπόν θα μπορέσετε να δείτε όλη την ταινία. Πάμε να δούμε τι θα δούμε στη συνέχεια. Σε λίγο θα έρθει κοντά μας, φίλες και φίλοι, η Αγγελική Ζήση. Η Αγγελική είναι 35 ετών και έχει ύψος 2,2. Επικοινώνησε μαζί μας μετά την προβολή του χθεσινού θέματος, μετά την προβολή της ιστορίας του Γιάννη, ο οποίος στα 22 του υπευλήθη σε μια εξαιρετικά επώδυνη και επικίνδυνη επέμβαση που του κατέστρεψε τη ζωή. Μια επέμβαση για να σταματήσει να ψηλώνει, γιατί αλλιώς ο Γιάννης θα έφτανε σε ύψος 2,55. Ο πιο ψηλός Έλληνας λοιπόν ο Γιάννης, σε λίγο θα συναντήσει την πιο ψηλή Ελληνίδα, την Αγγελική. Η Αγγελική θα έρθει και θα κάτσει εδώ κοντά μας. Θα ήθελα όμως να σας θυμίσω τι έγινε στη χθεσινή μας εκπομπή. Well, Mama told me when I was young. Γιάννη, θέλω να σε ρωτήσω, τι νούμερο παπούτσι φοράς? Εγώ φοράω 43. 43, εγώ φοράω 55. 55 παπούτσι. And listen closely. Μια πολύ μεγάλη δυσκολία είναι όπου και να πάω, σε κάθε ξενοδοχείο, δεν έχουν τα κρεβάτια στα μέτρα μου. Ο Γιάννης Παπαδημητρίου με ύψος 2,22 ήρθε στην εκπομπή και εντυπωσίασε με τον μπόι του, αλλά και προβλημάτισε με το ιατρικό λάθος σε νοσοκομείο της Γερμανίας που το καθήλωσε σε κόμμα για 2 ολόκληρους μήνες, όπως υποστηρίζει αυτός και η μητέρα του. And if you do this, it'll help you some sunny day. Μία εξέταση πριν υπογράψει επαγγελματικό συμβόλαιο σε ομάδα μπάσκετ έδειξε το πρόβλημα. Ο Γιάννης έπρεπε να χειρουργηθεί ώστε να σταματήσει να ψηλώνει. Μετά την επέμβαση όμως, όπως λέει η μητέρα του, ένα λάθος από τους γιατρούς έφερε μια σειρά από προβλήματα. Μια γιατρός όμως το έβγαλε το καλώδιο, του είχαν ένα καλώδιο που βγάζει τα υγρά από τις εγχειρήσεις. Μέσα σαν σοκουλάκι που βγαίνουν τα νούμερα. Κατά λάθος. Του το έβγαλε, γιατί αυτός έλεγε ότι το κρεβάτι μου σκεύει και δεν του πέρασε καινούριο. Ιατρικό λάθος. Ιατρικό λάθος. Και μόλις πάω να μπω στο δωμάτιο μου, με σταματάνε και μου λένε δεν είναι εδώ ο γιος σου, είναι στην εντατική. Τον πήραν στο χειρουργείο κατά τις 6 ώρα το απόγευμα. Βγήκε 11-12, ούτε ξέρω τι ώρα βγήκε. Και μετά μου λέει ο ιατρός, το ξαναβρίσκω πάλι στο διάδρομο, λέει αυτή τη φορά δεν πέτυχε τόσο καλά η εγχείρηση όπως πέτυχε η προηγούμενη. Το άνοιξαν το κρανίο για να του βγάλουν το νερό. Χάλασε, λέει, το οπτικό νεύρο. Αυτό ακριβώς που φοβόταν ο Γιάννης και του είχε πει πριν κάνει την εγχείρηση. Σε παρακαλώ, μόνο το μάτι μου χαλάσεις. Μετά δεν μπορούσαν να τον ξυπνήσουν. And if you do this, it'll help you some sunny day. Μπήκαν και 2 φορές βακτήρια μέσα στο... Μετά από λίγες μέρες μου λένε βακτήρια στον εγκέφαλο. Κολοβακτήριο. Πιάσανε στο μηνικίτιδα, στο μήνικα, στο δέρμα του μυαλού, κολοβακτηρίδια. Μετά από λίγες μέρες μου λένε ότι το καλώδιο έφυγε από τη θέση του με κάποια κίνηση, πρέπει να το ξανακάνουμε πάλι εγχείρηση. Τον ξανακάνουμε και τη δεύτερη την εγχείρηση. Μετά από, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τώρα, έχω χάσει το χρόνο. Μετά από αυτό μου λένε ότι μπήκαν άλλα μπακτέρια και κάνανε φωλιά μέσα στον εγκέφαλο. Προσπάθησαν να βρουν δικηγόρο που θα αναλάβει την υπόθεση και να δικαιωθούν. Θα πρέπει το γερμανικό κράτος να τον αποζημιώσει και να τον ζήσει για όλη τη ζωή. Κανονικά ναι, αλλά χρειαζόμαστε ένα δικηγόρο. Δεν έχετε κάποιον εκεί? Δεν έχουμε κάποιον. Να ψάξουμε να βρούμε εμείς κάποιον εδώ στην Ελλάδα, θέλετε? Βεβαίως το θέλω. Αυτή είναι η επιθυμία μου. Ήδη 3 δικηγόροι θέλησαν να τον βοηθήσουν μέσω της εκπομπής αφιλοκερδός.
Ο Γιάννης με τις καλύτερες εντυπώσεις από την εκπομπή αλλά και από την αγάπη του κόσμου παραμένει στην Ελλάδα και περιμένει να πραγματοποιηθούν τα όνειρά του. Τι όνειρα έχεις από εδώ και πέρα και σε προσωπικό επίπεδο αλλά και σε επαγγελματικό? Κατάλαβα ότι ο κόσμος με θαμάζει και θέλω να του μάθει όλος ο κόσμος και το όνειρό μου είναι τώρα να με γνωρίσει ο κόσμος και ο τρόπος να με γνωρίσει ο τρόπος είναι λογικά η τηλεόραση. Σε καμιά ταινία, σε καμιά σειρά, αυτό. Κατιάνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ που με κάλεσες, που με φιλοξένησες. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο ευχαριστημένος είμαι, πόσο χαρά μου έδωσες. Πολύ με ενοχλεί που ασυνείδητοι γιατροί έφεραν αυτό το παλικάρι σε αυτήν την κατάσταση. Θέλω να σας πω για όσους δεν είδατε χθες την εκπομπή ότι ο Γιάννης πριν την επέμβαση ετοιμαζόταν να παίξει μπάσκετ στον Παναθηναϊκό. Ήτανε μια χαρά, έπαιζε πολύ ωραία μπάσκετ, λόγω του ύψους ετοιμαζόντουσαν να τον προπονήσουν, να τον πάρουν. Και η επέμβαση του άφησε και τα κινητικά προβλήματα που βλέπετε και κάποια προβλήματα στην εκφορά του λόγου, τα οποία νομίζω ότι θα ξεπεραστούν σιγά σιγά. Αλλά σκεφτείτε ένα παλικάρι με αυτό το ύψος, ένα γίγαντα, να τον φέρουν σε αυτή την κατάσταση. Θα τον βοηθήσουμε κι εμείς και μαχητικά θα διεκδικήσει τη δικαίωσή του στα γερμανικά δικαστήρια. Σε λίγο λοιπόν, η Αγγελική, που επικοινώνησε μαζί μας μετά την εκπομπή χθες, που έχει ύψος 2-2, μία από τις πιο ψηλές Ελληνίδες, ενδεχομένως και πιο ψηλή, θα έρθει εδώ κοντά μας και θα συναντηθεί με το Γιάννη. Και νομίζω έχουν πολλά να πούν γιατί αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα. Δεν βρίσκουν ρούχα να φορέσουν, παπούτσια, δεν βρίσκουν δουλειά. Δυσκολεύονται στις σχέσεις. Γεια έλα, Αγγελικούλα. Γεια έλα εδώ. Καλώς ήρθες. Τι κάνεις? Να καλά. Για κάτσε να σε δω, θα βγάλω και σε σένα τα παπούτσια. Μεγάλη το βεβαίως. Τεράστια. Δεν μου λες, παιδί μου, εσύ είχες σόι ψηλό? Ναι, η μαμά, ο παπάς, έχω τα γονίδια. Γιγαντές, γιγαντόσογο. Όχι τόσο πολύ, εντάξει. Όχι τόσο γιγαντόσογο. Μήπως Για αισθάνεσαι? κάτσε ίσια με το κεφάλι Πώς ψηλά για να δω. αισθάνεσαι? Μικροσκοπική. Αισθάνομαι χαριτωμένη και πάση περιπτώσει σαν αρωματάκι που μπαίνει σε μικρό μπουκάλι. Τα ίδια έκανα χθες και με το Γιάννη. Ο Γιάννης έχει πιο... Καλά, με το Γιάννη ήταν. Εγώ ένιωθα κόμπλεξ. Ένιωθες κόμπλεξ με το εγώ με Γιάννη. ναι. Για κάτσε να τα πούμε. Λοιπόν, είναι όλο το σόι έτσι γίγαντες. Η μαμά, ο μπαμπάς είναι ψηλή. Δηλαδή ο μπαμπάς σου τι ύψος έχει? 1,85 είχε. Τι ψηλή, παιδί μου, 1,85, εντάξει. Εντάξει, για την ηλικία. Για τα σημερινά δεδομένα το 1,85 είναι ναι. αυτό που λέμε κανονικός προς ψηλό. Ναι. Με μία τάση να ψηλώσει. Πατρίσια. Η μαμά. Η μαμά είναι 80 είναι. Είναι ψηλή. Άλλο στην οικογένεια που να είναι 2 μέτρα. Όχι, κανένας. Μόνο εσύ. Ναι. Το ψάξατε καθόλου, πώς βγήκες τόσο ψηλή, αν έχεις κάποιο θέμα, δηλαδή ο Γιάννης είχε θέμα υγείας και βγήκε τόσο ψηλός. Ναι, εσύ όχι. το έψαξες καθόλου? Είχα κάνει και εγώ κάποιες εξετάσεις για να δω για το ύψος, Ναι. γιατί ήμουν και από μικρή φαινόμουν ότι είχα για να ψηλώσω τόσο. Αλλά ήταν όλα πολύ εντάξει, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Απλώς. Συγγνώμη, από μικρή δηλαδή στο σχολείο ήσουν πολύ πιο ψηλή από τα άλλα παιδιά? Ναι, ξεχώριζα πάντα. Δηλαδή, πόσο ξεχώριζε, γιατί και η κόρη μου από τον ίδιο οικογείο περνάει τα υπόλοιπα παιδιά τουλάχιστον 2 κεφάλια. Τα έχει σαν να είναι παιδιά της στην τάξη. Μία από τα ίδια αντιμετώπιζα κι εγώ. Κάπως έτσι ήσουν Ναι. κι εσύ? Ξεχώριζα από μικρή. Στο σχολείο, τα παιδιά με κοιτούσαν κάπως παράξενα γιατί ήμουν πιο ψηλή από αυτά.
Αλλά εντάξει, με τον καιρό. Το θέμα του ύψου σου, συγγνώμη, σε ενοχλούσε, δηλαδή ένιωθες ότι ήσουν πολύ διαφορετική. Στην αρχή ναι. Γιατί είχα πρόβλημα με τα ρούχα. Στο δημοτικό τι ύψος είχες, θυμάσαι? Όχι, δυστυχώς. Στο γυμνάσιο, δηλαδή πότε έφτασες 2-2, σε ποια ηλικία? Μέχρι Σταμάτησες τα 20. Μέχρι τα 20 ψήλωνες. Ψήλωνα, ναι. Έριχνα πόντους. Έριχνες boy, αυτό που λέμε, Ναι. έριξε το παιδί boy. Το παιδί boy. Ναι. Σε ποια ηλικία ήταν αυτό το ξαφνικό το μπαμ? Γιατί ξέρεις, τα παιδιά κάποια στιγμή, εκεί γύρω στην εφηβεία, φεύγουν διακοπές το καλοκαίρι και γυρνάνε μετά το καλοκαίρι. Ναι. Και είναι αυτό που λέμε ότι το παντελόνι έχει φτάσει εδώ και που παίρνουν Και boy. είναι, ναι. Εσύ σε ποια ηλικία ένιωσες έτσι? Εγώ από μικρή και μωρό ακόμα που μου λέει η μητέρα μου, είχα το ύψος. Φαινόμουν ότι έγινα ψηλό παιδί. Ήσουν μωρό γιγαντάκι. Ναι. Πόσο γεννήθηκες? 5,5 κιλά. Α, πες τα έτσι. Α, με το που βγήκες Με δηλαδή το που έδειξε βγήκα, το πράγμα. Λες, είχα- τι μωρό είναι ναι, αυτό. ναι. 5,5 κιλά. 75 πόντους. Ναι. 75 πόντους. Πώς πάνε τα μωράκια για να τα πάνε. Εγώ Τι θερμοκοιτίδα χώραγες, παιδί μου. Όχι. Κατευθείαν σε κρεβατάκι. Αλήθεια λες. Καταπληκτικό. Ναι, μαμά μου είχε. Δεν πέρασες ούτε από αυτό το κρεβατάκι της θερμοκοιτίδας, Όχι, γιατί όχι, ο Γιάννης γεννήθηκε κανονικά. Όχι, το εγώ είχα 53 εκατοστά. κανονικά από μικρό μωρό. Με καισαρική σε πήρανε? Όχι, φυσιολογικά. Ω Χριστός, αυτή η, Η μαμά μου γυναίκα. είναι- Α, πόσες ώρες έκανε για να γεννήσει? Δεν ξέρω, ήταν πάντως πολύ, δεν είχε πρόβλημα με τον τοκετό, εντάξει. Γιατί 5 κιλά μωρό 75 εκατοστά. Και πώς με κουβαλούσε τόσους μήνες. Είχε ζάχαρο η μαμά σου? Όχι, τίποτα, είναι υγιέστατη ήταν. Δεν είχε κάποιο θέμα. Όχι, όχι, κανένα πρόβλημα. Απλά βγήκες εσύ Ναι, εγώ βγήκα ανεπτυγμένη. πολύ ανεπτυγμένη. Ναι. Σιγά σιγά στην εφηβεία, όταν άρχισαν οι ανησυχίες, οι ερωτικές, Ναι. το Το βλέμμα γνωστό σου το θέμα. γύρισε το βλέμμα προς τα αγοράκια. Εκεί με το ύψος σου, δυσκολεύτηκες? Και ακόμα δυσκολεύομαι, Τατιάνα. Δυσκολεύεσαι. Δυστυχώς. Ναι. Πόσο εύκολο να κάνεις σχέση, να βρεις κάποιον ο οποίος δεν θα αισθάνεται μειονεκτικά Να μην είναι δίπλα σου? κομπλεξάριστος, βασικά δίπλα Ναι. μου. Γιατί όταν βγαίνουμε έξω για καφέ ή οτιδήποτε, δεν περνάω φυσικά παρατήρητη, έτσι. Όχι. Όλοι θα κοιτάξουν, όλοι θα σχολιάσουν και σχολιάζουν μερικοί λίγο πιο διακριτικά, άλλοι Ναι, σε φέρνουν σε δύσκολη θέση κάποιες φορές. ναι. Είναι δύσκολα. Οι σχέσεις σου τι ύψος είχαν συνήθως? Μέχρι 1,90 έχω φτάσει. Ήταν Ο πιο ψηλός που ο πιο βρήκες. ψηλός δεν που βρήκα. Φαντάζομαι ότι και εσύ αναζητάς άντρες που να... Ναι, οπτικά Έχουν ένα ύψος. δεν νομίζω να κυκλοφορώ και να έχω έναν άντρα 1,80. Με Είναι κοντό λίγο- τα έχεις φτιάξει ποτέ? Όχι. Τύπου ένα, ας πούμε, 65-70 Όχι, με τίποτα. δεν έχεις διανοηθεί. Όχι. Θα ήταν ένα θεματάκι. Κυρίως και τον ίδιο. Σε προσεγγίζουν εύκολα ή Όχι, εσύ? δυστυχώς, Όχι. δεν, λόγω ύψους δεν με προσεγγίζουν. Σου φαίνεται κάπως παράξενο. Καθόλου παράξενο. Μπορώ να σε Αλλά με- καταλάβω απόλυτα. Μετά όμως με τη γνωριμία που μιλάμε, παρέα που κάνουμε, αλλάζουν εντύπωση και γνώμη για το άτομο μου. Μετά το ξεπερνάνε το σοκ. Σπούδασες κάτι, έπαιξες μπάσκετ? Έπαιζα χρόνια μπάσκετ, έκανα πρωταθλητισμό, έφτασα μέχρι Κίνιαν Είδων, Αχα. αλλά δυστυχώς η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της. Γιατί? Το σωματείο που έπαιζα μπάσκετ, Ναι. αντί να με προωθήσει και να με βοηθήσει να Σε ποιο σπου- σωματείο έπαιζες? στο Βυζαντινό, είναι Ναι. Θεσσαλονίκη Ναι. σωματείο, αντί να με προωθήσει, αναγκαστικά σταμάτησα το μπάσκετ. Γιατί? Γυναίκα 2-2 δεν πρέπει να υπάρχει άλλη στην Ελλάδα. Δεν έχει, όχι. Να είσαι 2-2, να... δηλαδή Ναι. τέτοιο σεντερφόρ δεν βρίσκεται εύκολα. Όχι, είμαι και εσύ που τα ξέρεις από τον παπά σου. Και τι σου κάνανε και σταμάτησες τον μπάσκετ? Αντί να ζήτησαν κάποιο τρελό ποσό που Για μεταγραφή. Ναι. Έλα μωρέ. Τα γνωστά θέματα που έχουν οι αθλητές. Έλα Με τα μωρέ. σωματεία. Σε ποια ομάδα ήθελες να πας να παίξεις? Αθήνα είχα πολλές προτάσεις από Αθήνα να Ναι, πω, που είναι ποιες? πιο επαγγελματικά. Μεγάλες ομάδες. Ναι.
Ποιες? Ο Sporting είχε διαφερθεί παλιά. Υπήρχαν κάποιες μεγάλες Υπήρχαν, ομάδες ναι, που και θα... από Θεσσαλονίκη που είχε η Μέντι Καλαμαριά, είχε δείξει ενδιαφέρον Και για θα μένα. έβγαζες και κάποια χρήματα στο πιο επαγγελματικό, Ναι, αν ναι. θέλεις. Γιατί- Παρόλο που το γυναικείο μπάσκετ δεν έχει τα λεφτά. Καθόλου δεν έχει του αντρικού, λεφτά, δεν έχει αλλά- τα συμβόλαια που έχει το αντρικό. Καμία Που σχέση. ξέρεις θα πληρωθείς, θα πάρεις τα λεφτά σου. Ενώ ασχολούμαστε όπως το αντρικό, Ναι. δυστυχώς δεν αμοιβόμαστε. Τουλάχιστον όμως θα έβγαζες τα προς το ζήν. Γιατί και με το ύψος που έχεις πάλι δυσκολεύεσαι να βρεις δουλειά. Πάρα φαντάζομαι. πολύ, ναι, γιατί... Πάρα πολύ. Ναι. Και λες ότι ζήτησαν τρελά λεφτά για τη μεταγραφή και σου έκοψαν στην ουσία έτσι τον δρόμο στο να ανοίξεις τα φτερά να σου. ανοίξω, ναι, γιατί είχα πάθει με τον μπάσκετ. Πώς και δεν μπήκες γυμναστική ακαδημία κάτι να ασχοληθείς με τον Γιατί μπάσκετ? ασχολούμαι πολύ με το μπάσκετ. Να Και δεν προπονείς μπορεί να τα παιδιά. συνδυάσεις και σχολείο και μπάσκετ. Είναι ατελείωτες ώρες. Και τελικά τι έκανες? Τελικά εργάστηκες κάπου, τι έκανες, σπούδασες κάτι? Όχι, εργάζομαι, έκανα διάφορες περιστασικές δουλειές. Όπως? Πολίτρια σε φούρνο, στο Δήμο Μπελοκήπων στη Θεσσαλονίκη σαν συμβασίουχος είχα δουλέψει. Ναι. Τώρα security δούλευα 3 χρόνια. Security μια χαρά σου πάει. Μια χαρά. Έχω φάει απόρριψη μεγάλη από security. Γιατί έτσι? Γιατί αφήνω βιογραφικά και ούτε καν με παίρνουν τηλέφωνο να δουν τι άτομο είμαι. Θέλει κάποιο. Έλα μωρέ. Τι σου είπανε, δηλαδή, τι σου λένε όταν στέλνεις βιογραφικά σε εταιρεία Μα security? δεν με παίρνουν τηλέφωνο να δουν τι άτομο είμαι. Γιατί τι τους ενοχλεί Δεν στο ξέρω. βιογραφικό σου? Απλώς για security πιστεύω ότι θέλει κάποιο γνωστό για να βρει δουλειά. Και δυστυχώς τώρα έχω 2,5 χρόνια που είμαι άνεργη. Με αυτό το ύψος, εδώ βλέπω κάτι γυναίκες που δουλεύουν security και είναι... ναι. Εγώ έχω τα προσόντα για την προϋπηρεσία, αλλά Εσύ δυστυχώς έχεις, ναι, δεν έχεις έχω τα προσόντα. Τι είσαι γνωριμίες. άνεργη τώρα? Ναι, 2,5 χρόνια δυστυχώς. 2,5 χρόνια. Ζω με τη μητέρα μου να είναι καλά που με συντηρεί και δυστυχώς που το λέμε έτσι είναι τα πράγματα. Άλλα. Όταν είδες την ιστορία του Γιάννη χθες και μας πήρες τηλέφωνο, συγκινήθηκες? Συγκινήθηκα γιατί περνάω ακριβώς και εγώ τα ίδια προβλήματα με τον Γιάννη. Τα ρούχα, τα παπούτσια, ο κόσμος πώς αντιμετωπίζει έναν διαφορετικό άνθρωπο. Και είναι τα γνωστά θέματα που έχουμε εμείς οι ψηλοί που... Άρα τον ένιωσες βαθιά τον στο ένιωσα, πετσί σου. ξέρω τι Αυτά που περνάει, το άκουγες. καταλαβαίνω τι περνάει. Και έτσι πήρα την απόφαση, γιατί οι γυναίκες, οι άντρες τώρα είναι λίγο πιο καλά τα πράγματα, μπορούν να βγουν και παπούτσια Ναι. και ρούχα. Ναι. Εμείς οι γυναίκες δυστυχώς, Και φιλενάδα μπορεί να βρει ο άντρας ο πολύ ψηλός. Η Και γυναίκα όντως. δυσκολεύεται. και όμως βρίσκω κοντές γυναίκες παίρνουν υψηλή. Κοντές γυναίκες παίρνουν. Ναι. Γιατί οι ψηλοί παίρνουν κοντές γυναίκες? Δεν ξέρω. Γιατί? Δεν το έχω καταλάβει. Όντως, έχω δει πάρα πολλούς ψηλούς Ναι. στην μου. Μάλιστα. Θες να το γνωρίσεις το Γιάννη από κοντά? Ναι, βεβαίως. Έχουμε μιλήσει και έξω. Γιατί έχουμε- νομίζω ότι έτσι μπορείς να αποκτήσεις ένα φίλο, Ναι. να μιλάτε, Και να τον Να- ενθαρρύνω κιόλας και... να ανταλλάσσετε τις Ναι, εμπειρίες σας, να στηρίζετε ο ένας τον Ναι, άλλον. ναι, όταν έχουμε ήδη γνωριστεί με τον Γιάννη. Νομίζω ότι μπορείτε πολύ να βοηθήσετε ο ένας τον άλλον. Ναι. Έχουμε κάποιο βίντεο για να μπει ο Γιάννης ενδιάμεσα. Πώς θα χωρέσουν και οι δύο στο καναπέ. Να πάμε, να μπει τώρα. Έλα, άντε. Έλα Γιάννη μου. Έλα αγάπη μου. Για σήκω να σας δω δίπλα-δίπλα. Για να σας δω. Για να σας δω. Ωραία λοιπόν. Είδες, εγώ Εξαιρετικά. τα κάνω όλα δίπλα. Τι να κάτσω. Ρε Γιάννη, τι να κάτσω δίπλα σας. Για Έλα, καθίστε Γιάννη, δίπλα. όχι, στη μέση θα έρθεις. Α, στη μέση. Σωστή η παρατήρησή σας. Στη μέση, κάτσε να έρθεις. Κάτσε Μέσα, λίγο να δούμε δίκη τη για να έρθω διαφορά. εδώ στη Ναι. μέση. Να Πώς βγάλω, νιώθεις? κάτσε να βγάλω και το παπούτσι. Πώς νιώθω? Πολύ χαριτωμένη. Νιώθω μικρούλα και χαριτωμένη. Ναι, θα σε προστατεύσω. Πες σιγά. Πάμε σε διαφημίσεις και σε λίγο... το διαγωνισμό. Λοιπόν, 10.000 ευρώ μετρητά αύριο η κλήρωση και το κολλιέ που φορώ στο λαιμό μου, το Lila Love θα έλεγα, γιατί love γράφει. Θα γίνει δικό σας, ή μάλλον 10 από εσάς θα το κερδίσετε αν τηλεφωνήσετε στο 9011 51 51 51. Σήμερα τα 10 κολλιέ. Σε λίγο, σε λίγη ώρα. Καλή επιτυχία. Διαφημίσεις.
μου πεις, χθες παρακολουθώντας την εκπομπή και ζώντας στιγμή το δράμα του Γιάννη, εκείνη την ώρα, αν μπορούσες να του μιλήσεις, τι θα του έλεγες? Τι έχεις να του πεις τώρα? Να είναι ευθός του, να μην κομπλάρει σε τίποτα και να είναι το ηθικό του ανεβασμένο. Δεν έχουμε εμείς το πρόβλημα, αυτοί το έχουν, άλλοι μας κοιτάνε. Τι άλλο θα ήθελες να του πεις? Δηλαδή έζησε στην αγωνία του, έζησε τα θέματα τα οποία έχει να αντιμετωπίσει. Βασικά είναι γερός στην υγεία, να μην έχει πρόβλημα υγείας και όλα τα άλλα... Σε εκείνο να τα λες, όχι σε μένα, εκεί. Τα άλλα όλα παλεύονται και έχει και τη μαμά του και τον αδερφό του που το στηρίζουν και θα πάνε όλα καλά. Κυρία Βάγια μου, εσείς ακούγοντάς την... Όταν την είδα σήμερα έξω και στο διάδρομο, έπαθα πολύ μεγάλη έκπληξη. Δεν περίμενα. Για μένα ήταν όλη αυτή η σκηνή η σημερινή μεγάλη έκπληξη, γιατί δεν περίμενα να υπάρχει Ελληνίδα με αυτό το ύψος. Δεν το είχα φανταστεί. Βέβαια, κοίταξα λίγο στο ίντερνετ, έχω δει ότι υπάρχουν από το Μεξικό, από άλλες χώρες κοπέλες ψηλές, αλλά δεν περίμενα να υπάρχει μια Ελληνίδα τόσο ψηλή. Μου έκανε πολύ μεγάλη έκπληξη. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα, Αγγελική. Πάρα πολύ. Και η Αγγελική ως γυναίκα έχει περάσει και λίγο πιο δύσκολα σε κάποια πράγματα. Πολύ, έτσι, λίγο πιο δύσκολα καταλαβαίνω. Έχει το πρόβλημα της υγείας του. Ναι. Αλλά εκείνη έχει περάσει δύσκολα από πλευράς ύψους, το να βρει σύντροφο, το να βρει... Ρούχα, παπούτσια, που ακόμα το αντιμετωπίζω φυσικά. Ο Γιάννης είναι και λίγο πιο μικρό στην ηλικία. Ναι. Δεν ξέρουμε τι θα το δημιουργήσει αργότερα. Λοιπόν, Αγγελική έχουν πάρει από μια εταιρεία security που η βάση τους είναι όμως το Κιλκής. Κανένα πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα. Φαντάζομαι. Λοιπόν, μπορούμε να φέρουμε σε επαφή. Δεν ξέρω αν μπορούν να βγουν και στον αέρα. Εγώ θέλω να ακούσω. Δηλαδή, για μένα η αγαπημένη στιγμή αυτής της εκπομπής είναι όταν γίνεται μία παρέμβαση και παίρνει κάποιος να βοηθήσει. Είναι αυτό που λέμε από μηχανής θεός. Είναι σαν ένας άγγελος που εμφανίζεται ξαφνικά στην εκπομπή. Ναι. Και χθες με τον Γιάννη πήραν 4 άνθρωποι, 4 δικηγόροι να βοηθήσουν στο θέμα του. Ναι, αυτό. Και στη δική σου περίπτωση τώρα, βλέπουμε την εκπομπή, είδες και μάλιστα από τα μέρη σου, από το Κιλκής εκεί, βόρεια. Πήρε μια εταιρεία security και λέει ότι εμείς θέλουμε να την προσλάβουμε, την Αγγελική. Πολύ. Και θα προσπαθήσουμε να επικοινωνήσουμε μαζί τους. Και εσύ έχεις μια αδερφή. Ναι. Ύψος? 1,67. Μια αρετή. Ο δικός σου αδελφός τι ύψος είπαμε ότι έχει? Ο μικρότερος, δηλαδή ο τρίτος, είναι 5 χρόνια μεγαλύτερος από μένα. Αυτός είναι γύρω στα 1,73. Όταν σε κυκλοφορούσε έξω και πηγαίνατε και έλεγε, τι έλεγε, αυτός είναι ο... Πρώτη φορά που με έβγαλε σε ένα δισκοτέκ, τα κορίτσια τον γνώρισαν τον αδερφό μου και τους έλεγε ο αδερφός μου, αυτός εκεί ο διπλανός μου είναι ο μικρός μου αδερφός. Με κοιτάνε τα κορίτσια, ο μικρός σου αδερφός, πάθαν την πλάκα τους. Και να πούμε για τους τηλεθεατές που παρακολουθούν, δεν χωράει στα σανσέρ, δείχνουμε και τα πλάνα. Πού να χωρέσει? Εσύ χωράς? Εγώ εντάξει είμαι ακόμα. Ο Γιάννης δεν χωράει. Όχι. Εσύ είσαι στο όριο. Στο όριο είμαι εγώ, ναι. Να, αυτός είναι ο αδελφός του Γιάννη που βλέπετε στη φωτογραφία. Είναι ο αδελφός του Γιάννη μέσα στο σανσέρ του ξενοδοχείου που έμειναν και ο Γιάννης ο οποίος πασχίζει να χωρέσει μέσα στο σανσέρ. Να πούμε ότι ο Γιάννης έχει μεγαλώσει στο Μόναχο, για όσους δεν παρακολουθήσατε χθες την εκπομπή, είναι ομογενής. Η μητέρα του είναι από ένα χωριό έξω από τη Λάρισα, ένα μικρό χωριουδάκι, πώς το είπαμε? Τζαπουρνιά. Τζαπουρνιά! Μας βλέπει Τζαπουρνιά! 50 σπίτια έχει! 50 σπίτια έχει το χωριό η Τσαπουρνιά. Είδες τι βγάζει η Τσαπουρνιά? 2 μέτρα 22 άντρα έχει βγάλει η Τσαπουρνιά. Λοιπόν, η κυρία Φλωρεντία, ναι. Κυρία Φλωρεντία Ιωαννίδου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας.
Είστε από την εταιρεία Security? Ναι, είμαστε από την εταιρεία Falcon Security GS. Σας ακούμε λοιπόν. Ναι, ενημερώσαμε τον κύριο Γαλαίδη, τον πρόεδρο της εταιρείας, για την κοπέλα. Μας ενημέρωσαν και εμάς. Και προσφέρθηκε μάλλον ενέκρινε να δώσουμε μια θέση στην κοπέλα. Θα περάσει από τα γραφεία μας από εδώ πέρα, να μας γνωρίσει, να τη γνωρίσουμε, να την πούμε εμείς δουλεύουμε σε όλη την Ελλάδα. Μπορούμε να θέλει. Θα περάσει ανάλογη εκπαίδευση. Πώς κάνετε στο μπάσκετ? Εντάξει. Ωραίο το δώρο. Πολύ καλό. Αχ, σας ευχαριστούμε τόσο πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μακάρι να μπορούμε να βοηθάμε τον κόσμο. Τι ωραίο ήταν αυτό. Τι ωραία παρέμβαση. Και ξέρουμε ότι οι εταιρείες ζορίζονται αυτή την περίοδο. Όλες οι εταιρείες διώχνουν, όλες οι εταιρείες απολύουν. Αυτό τώρα έγινε γιατί δουλεύουν άνθρωποι στην εταιρεία αυτή. Είναι άνθρωποι. Από ανθρωπιά έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Χρειαζόσαστε άνθρωπο ή θα δώσετε μια επιπλέον θέση? Είναι στη γραμμή? Όχι. Μ' ακούτε? Σας ακούω, ναι. Χρειαζόσαστε κάποιον ή συγκινηθήκατε και είπατε να δημιουργήσετε μια επιπλέον θέση? Είναι και θέμα χαρακτήρα. Δηλαδή, ο κύριος Γαλαίδης, γενικές γραμμές, όταν ξέρει ότι μπορεί να βοηθήσει, το έχει κάνει αρκετές φορές. Δηλαδή, με μεγάλη του χαρά να το κάνει κι άλλη μία. Μπράβο σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Λοιπόν, Ευχαριστώ. Γιάννη, εσύ απέκτησες δουλειά. Ναι. Ο Γιάννης δικηγόρος. Και μια νέα φίλη, νομίζω. Ναι, αλλά... 2 νέες φίλες, διότι έχει και εμένα. Εννοείται. Βέβαια. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω. Μείνετε κοντά μου αν θέλετε να παρακολουθήσετε το επόμενο θέμα, διότι είναι ένα θέμα το οποίο έχει σοκάρει όλη την Ιφίλιο, παιδιά, αυτό. Έχει γίνει σήμερα γνωστό, πρόκειται για αθλητή. Δεν ξέρω αν το άκουσες. Έχει σοκαριστεί η Ιφίλιος. Θα πω πρώτα το διαγωνισμό και μετά θα σας πω περί τίνος πρόκειται, διότι γίνεται σε λίγο η κλήρωση του διαγωνισμού μας. Αχ, νομίζω ότι είναι... δεν είναι ωραία. Δεν είναι πολύ ωραία τα δώρα που δίνω. Ειδικά τα σημερινά. Εγώ δεν μπορώ να το αποχωριστώ. Λοιπόν, αυτά εδώ τα κολλιά από τη Λίλα Λό που γράφουν luck. Γράφουν luck και love. Εδώ πιο κάτω είναι το love. Εδώ, love. Και ένα από αυτά φοράω και εγώ στο λαιμό μου που θα κρατήσω κιόλας, γιατί το αγαπώ. 10 λοιπόν τέτοια κολλιέ για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Τηλεφώνημα, ναι. Ναι. Πόσο γνώνεις εσύ? 35 πες. Ναι. Ναι. Μάλιστα. Έχουμε βρει και γαμπρό, έχω να σου πω. Έχουμε βρει και γαμπρό. Τι άλλο. Έχει πάρει ένας κύριος, ο οποίος είναι από το Ηράκλειο της Κρήτης. Τους ξέρεις, τους Κρητικούς είναι νταφραντισμένοι και... Και έχουμε πολλά κοινά με τους Κρητικούς εμείς οι Μακεδόνες. Οι Μακεδόνες. Ο κύριος αυτός είναι 2,5 είπατε. 2,5 στο ύψος. Είναι λίγο πιο όριμος, είναι 50άρης. Ξεπερνάει μια 15 ετία. Αλλά είναι στο όριο, θα έλεγα. Στο όριο. Λοιπόν, και ο οποίος θα ήθελε πάρα πολύ να σε γνωρίσει. Τώρα, εάν θα σηκώσεις το γάντι ή αν θα το αφήσεις κάτω, θα το σκεφτείς. Πάμε σε διαφημίσεις να το συζητήσουμε εδώ. Πρέπει να κάνουμε μια σύσκεψη. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, η Αγγελικούλα έφυγε. Αγγελικούλα, Αγγελικάρα, τι Αγγελικούλα. Η Αγγελική έφυγε για να προλάβει το τρένο για Θεσσαλονίκη. Θέλω να σας πω ότι έχουμε 10 νικητές για τα Λίλα Λό και προσέξτε τώρα. Πολύ με έχει αγγίξει και πολύ με έχει συγκινήσει το γεγονός ότι είναι μισή-μισή, είναι 5 άντρες και 5 γυναίκες. Και γιατί με έχει συγκινήσει? Συνήθως, επειδή μας βλέπουν πιο πολλές γυναίκες, συνήθως, είναι και πιο πολλές οι γυναίκες νικητρίες. Σήμερα προφανώς, μωρέ, στείλανε μήνυμα για τις αγαπημένες τους, για τις κοπελιές τους, μωρέ. Στείλανε για τις κοπελιές τους, μωρέ, τα παλικάρια. Σας δίνουμε τα ονόματα των νικητών
Την ώρα που εσείς θα τα διαβάζετε, θέλει ο Γιάννης μας να στείλει ένα μήνυμα στους φίλους του. Για πες, βρε Γιάννη. Σε ποιον θες να... Ακούγεται η φωνή σου, ακούγεται. Απλώς θα δείχνουμε τα ονόματα των νικητών για να τα διαβάζει και ο κόσμος. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, όλους και οι οικογένειες και οι ξαδερφάκια. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ είναι για τον Γιώργο τον Κοσμίδη που με έφτιαξε μια ομάδα, κουμφού πάντα λέγεται, και με κέρδισε ένα κύπελλο στο ποδόσφαιρο. Ο Κώστας ο Κουσιώρας από Λάρισα και σε εσένα σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αλλιώς όλοι οι άλλοι να είσαστε καλοί που είσαστε κοντά μου. Θα τα πούμε αργότερο Σάββατο Γερμανία ξανά. Λοιπόν, δώστε πάλι τις κάρτες με τα ονόματα. Καλό απόγευμα και χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν.